πίσω. Εσείς τα μικρά μπορεί να ήσασταν ίσως πολύ μικρά ή και αγέννητα. Τα πολύ πολύ μικρά εσείς και ο Στελάκος μαζί. Εσύ είσαι πιο μεγάλο λίγο, Παναγιωτάκη μου. Δεν ξέρω που θες να καταλήξεις. Αν δεν είσαι την Ελληνική Επανάσταση, όχι. Δεν ήταν η Ελληνική Επανάσταση. Ήταν όμως μια γυναίκα η οποία έγινε γνωστή με το ψευδόνυμο, ναι, ας πούμε, η Αγία Αθανασία του Αιγάλεω. Οι πιο μεγάλοι από εσάς θα το θυμάστε, οι νεότεροι θα το μάθετε μέσα από το βίντεο το εξαιρετικό που έφτιαξε ο Νίκος ο Μισήρης, ο δημοσιογράφος μας. Μια βοσκοπούλα λοιπόν από την Αμαλιάδα, η οποία έβλεπε οράματα την Παναγία. Βεβαίως και η... Έγραφε και στο στήθος της η Παναγία, της έγραφε πράγματα. Αν ορθόγραφα βέβαια, έγραφε Παναγία, αλλά εντάξει τώρα αυτά... Η Παναγία δεν είναι υποχρεωτικό να... Να ξέρει. Να ξέρει. Λοιπόν, μπορεί να έρθει και γκρίγκλι στη σημερινή ημέρα, να κάνει κάτι άλλο. Ναι. Πάση περιπτώσει. Μεγάλη ιστορία και μεταξύ άλλων κορυφαία στιγμή στην ζωή της Αγίας Αθανασίας του Αιγάλεω, η οποία είναι εν ζωή, έτσι, δηλαδή ζει, απλώς έχει υποστεί βαρύτητα το κεφαλικό, ήταν όταν πέθανε και κατόπιν αναστήθηκε. Θα το δούμε και αυτό στο βίντεο. Τι συνέβη και αυτό. Κορυφαία στιγμή στη ζωή της ήταν όταν είχε πεθάνει. Όταν πέθανε και αναστήθηκε. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο. Είναι πραγματικά. Θα θυμηθούμε όσοι το έχουμε ζήσει τη λεπτομέρειες και όσοι δεν το έχουν ζήσει, κοιτάξτε τι συνέβαινε στην Ελλάδα την αρκετά χρόνια πριν. Η Αθανασία Σάμαρη, που αργότερα έγινε γνωστή ως Αγία Αθανασία του Αιγάλεω, είναι ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα και θρηλυκά πρόσωπα που απασχόλησαν την ιστορία της μεταπολιτευτικής Ελλάδας. Μικρή δεν ήταν παρά μια αγράμματη βοσκοπούλα, αλλά αυτό, όπως αποδείχθηκε αργότερα, δεν στάθηκε εμπόδιο στην ιδιαίτερη ζωή της. Το 1945, σε ηλικία 17 ετών, ισχυρίστηκε για πρώτη φορά ότι είδε σε όραμα την Παναγία. Εκεί που ήμουν ασκημένη και έβγαζα χόρτα, σηκώνω το κεφάλι μου απάνω, γίνεται μια λάμψη δυνατή και βλέπω, αλλά δεν ήξερα την Παναγία, μια γυναίκα. Όπου ήταν θαμελή ρούχα, πολύ όμορφη, και μου λέει, είναι εδώ κυρά μου. Τα οράματά της άρχισαν να πληθαίνουν με τον καιρό και τα νέα διαδόθηκαν σαν αστραπή σε μια κοινωνία που το τρίπτυχο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια ήταν βαθιά ριζωμένο στο DNA της. Η Αθανασία Σάμαρη, μετά το τεράστιο ενδιαφέρον που δημιουργήθηκε γύρω από το πρόσωπό της, άρχισε να διατείνεται πως η Παναγία επικοινωνούσε μαζί της μέσω μηνυμάτων που, κατά παράξενο τρόπο, αποτυπώνονταν στο στήθος της. Ωστόσο, δεν την πίστεψαν όλοι και ειδικότερα οι δικοί της άνθρωποι, καθώς γνώριζαν ότι στην οικογένειά τους υπήρχε μια κληρονομική πάθηση, η δερματογραφία ή δερμογραφισμός, που ιατρικά ορίζεται ως δερματική αντίδραση σε κάποιο μηχανικό ερέθισμα του δέρματος που οφείλεται σε υπερευαισθησία του νευρικού συστήματος. Εκείνο που εντυπωσίαζε, συγκινούσε και διαμόρφωνε τη γνώμη των απλών ανθρώπων της επαρχίας εκείνης της εποχής ήταν το γεγονός ότι όλα αυτά συνέβαιναν σε μια αγράμματη κοπέλα που δεν ήξερε καλά-καλά να βάλει ούτε την υπογραφή της. Οι πολέμοι της όμως ισχυρίζονταν πως αν η Παναγία άφηνε πραγματικά τα μηνύματα στο στήθος της, τότε σίγουρα αυτά δεν θα ήταν ανορθόγραφα. Τα σπουδαία νέα δεν άργησαν να φτάσουν και στο Μητροπολίτη Ηλίας Γερμανό. Ο ιεράρχης σπέβδει στο σπίτι του θείου της Αθανασίας που τη φιλοξενούσε στην Αμαλιάδα. Όταν βγήκε από το δωμάτιο, είχε την όψη πολύ συγκινημένου ανθρώπου και απευθυνόμενος στο πλήθος είπε: «Η Θεομήτωρ έχει κατ' επανάληψη εμφανιστεί σε ευσεβείς χριστιανούς και έχει παροτρύνει διευχών τους ανθρώπους εις μετάνοιαν. Ο θεοσεβούμενος λαός που περίμεναν υπόμονα το πόρισμα του Δεσπότη ανατρίχιασε με τις διαβεβαιώσεις». Μία εβδομάδα μετά από αυτό το γεγονός, η Αμαλιάδα συγκλονίστηκε ξανά, αλλά με μεγαλύτερη ένταση, καθώς η Αθανασία πέθανε και αναστήθηκε. Σύμφωνα με όσα δήλωσαν και δημοσιεύτηκαν στην εφημερίδα Πατρίς του Πύργου, όταν επανήλθε η ψυχή της Αθανασίας στο σώμα της, σύστηκαν τα θεμέλια του σπιτιού. Ο αγνός κόσμος της Αμαλιάδας είχε πλέον πιστεί ότι η αθώα βοσκοπούλα είχε άμεση επαφή με την Παναγία, οι επικριτές της όμως υποστήριζαν ότι η Αγία Αθανασία ήταν δημιούργημα του τότε Μητροπολίτη και του διοικητή της χωροφυλακής. Το 1951 η Αθανασία εμφανίζεται παντρεμένη με τον Σπύρο Κρικέτο. Είναι το όνομα με το οποίο έγινε γνωστή, Αθανασία Κρικέτου. Μετακομίζει στην Αθήνα στο Αιγάλεω και άρχισε να πραγματοποιεί θαύματα και θεραπείες. Εκατοντάδες ήταν οι άνθρωποι που την επισκέπτονταν καθημερινά και προσπαθούσαν να βρουν θεραπεία αλλά και παρηγοριά στην ασθένειά τους. Το 1959 η Αθανασία οδηγείται για πρώτη φορά στα δικαστήρια. Αυτή είναι η πρώτη από μια σειρά δικών με επεισοδιακές πάντα συνεδριάσεις και με τους πιστούς της να διαδηλώνουν έξω από τα δικαστήρια. Το τριμελές πλημελιοδικείο έβγαλε τότε μια ιστορική απόφαση και την αθώωσε λόγω βλακείας.
Το 1967, με ανακοίνωσή της, η Ιερά Σύνοδος της Ελλάδος την αποκαλούσε αγύρτισσα και ψυχονευρωτική. Χαρακτηριστικό είναι το απόσπασμα από αφιέρωμα της εκπομπής του Κώστα Χαρδαβέλα στον Αθέατο Κόσμο. Πρόκειται περί επιτηδίας αγύρτιδος. Χωρίς να έχει ουδενίαν απολύτως πνευματικότητα, παρουσιάζεται ως συνομιλούσα με την Παναγία και λαμβάνουσα αποκαλύψεις παρά του Θεού. Ψυχονευρωτική, με έκδηλον θρησκευτικών παραλήρημα, αποκαλεί τον εαυτόν της φως του κόσμου. Την περίοδο της μεταπολίτευσης συνδέθηκε με την δεξιά και η επιρροή της στους ψηφοφόρους της περιοχής θεωρήθηκε κρίσιμη. Είχε καταφέρει να έχει πολύ καλές σχέσεις με τη δικαστική εξουσία, με την εκάστοτε κρατική εξουσία, με τη Χούντα, πάρα πολύ καλές σχέσεις, ώστε να μην την πειράζουμε. Έχει αρκετές αθωτικές αποφάσεις. Τη δεκαετία του 80, ο Κώστας Χαρδαβέλας μαζί με τους Λιάννη και Δημαρά, μέσα από την εκπομπή τους Reporters, αποκάλυψαν την τεράστια περιουσία της. Σπίτια, οικόπεδα, χωράφια σε όλη την Ελλάδα, μεγάλες εκτάσεις στις Λιβανάτες, ακίνητα στο Εγάλιο και ένα μοναστήρι Φρούριο στη Μάνδρα Αττικής. Η αξία τους, σύμφωνα με τις τότε εκτιμήσεις, άγγιζε τα 400 εκατομμύρια δραχμές. Για μένα αυτή η γυναίκα είναι τελείως απατεώνας και είναι αμαρτία που δεν την έχουν κλείσει σόβιο. Δηλαδή αυτό είναι το λιγότερο. Κάθε τόσο έβγαιναν στη δημοσιότητα στοιχεία για τη μεσαιωνική κατάσταση που επικρατούσε στο ίδρυμα. Οι συγγενείς των ηλικιωμένων έκαναν καταγγελίες ότι αποσπούσε τις περιουσίες τους με παράνομες και εκβιαστικές μεταβιβάσεις. Οι καταγγελίες τότε συγκλώνησαν. Σε μία από αυτές, ο επιθεωρητής του Υπουργείου Κοινωνικών Υπηρεσιών υποστήριξε μεταξύ άλλων ότι πότιζαν με υπνοτικά τους γέρους και τις γριές που δεν μπορούσαν να κουνηθούν από τα κρεβάτια τους, ήταν ακίνητοι και σκελετωμένοι και περίμεναν τον θάνατο. Ακόμα και όταν ακούστηκαν αυτές τις σκληρές καταγγελίες, οι οπαδοί της Αθανασίας δεν πτωήθηκαν. Στήριξαν την Αγία τους με την καθημερινή τους παρουσία στο δικαστήριο και κάθε φορά που αθωωνόταν, εκείνοι πανηγύριζαν. Την κατηγορία της απάτης δεν είναι δυνατόν να τη δεχθώ, ούτε σαν άνθρωπος, ούτε σαν εισαγγελέα. Το 1982 η Αγία πλέον Αθανασία κάθισε και πάλι στο σκαμνί αφού είχε προηγηθεί επερώτηση στη Βουλή για το ίδρυμά της. Της ασκήθηκε ποινική δίωξη για κακούργημα ενώ στην κατοχή της βρέθηκαν 46 ακίνητα. Αθωώθηκε όμως το 1987 παρόλο που πολλοί μέχρι σήμερα πιστεύουν ότι σε εκείνες τις δίκες δεν απαντήθηκαν κρίσιμα ερωτήματα. Γενικά από όλα τα δικαστήρια η Αθανασία Κρικέτου έφυγε πάντα με απαλλακτικές αποφάσεις. Οι δημοσιογράφοι Χρήστος Βασιλόπουλος και Δημήτρης Πετρόπουλος έγραψαν με λεπτομέρειες το βίο και την πολιτεία της Αθανασίας του Εγάλαιο στο βιβλίο τους «Ιστορίες από τη μηχανή του χρόνου», όπου και αντλήσαμε πληροφορίες και οπτικό υλικό για το συγκεκριμένο ρεπορτάζ. Μέχρι σήμερα το Ίδρυμα της Αγίας Αθανασίας λειτουργεί και ακμάζει. Η Εκκλησία την έχει δεχτεί πάλι στους κόλπους της, μιας και τώρα πια δεν διεκδικεί την αγιότητά της, αλλά παρουσιάζεται ως πρόεδρος του Ιδρύματος. Στην εκπομπή Hashtag του καναλιού Ε πριν από 1,5 χρόνο, ο δημοσιογράφος Θέμης Μάλης προσπάθησε να έρθει σε επικοινωνία με τους διαχειριστές του Ιδρύματος αλλά και την ίδια, αλλά αυτό δεν κατέστη δυνατό. Σύμφωνα με πληροφορίες, είναι καθυλωμένη τα τελευταία χρόνια σε αναπηρικό καρότσι και μετά από αλλεπάλληλα εγκεφαλικά δεν είναι σε θέση να επικοινωνήσει σωστά. Παρά τη δύσκολη θέση της, εκκλησιάζεται συχνά και έχει περιορίσει τις δημόσιες εμφανίσεις της. Εμείς επικοινωνήσαμε με το Ίδρυμα, αλλά λέγοντας την ιδιότητά μας, δεν θέλησαν να μας ενημερώσουν για την κατάστασή της, αλλά ούτε και να μας δώσουν περισσότερες πληροφορίες. Η Αθανασία Κρικέτου μέχρι και το καλοκαίρι του 2003 είχε γίνει νονά σε περίπου 800 παιδιά, επισκεπτόταν και ευλογούσε τις παιδικές κατασκηνώσεις στις Λιβανάτες, διοργάνωνε φιλανθρωπίες σε φτωχούς και άπορους και με φορτηγά αυτοκίνητα προσέφερε τρόφιμα σε άπορες πολύτεκνες οικογένειες στο Εγάλαιο. Ακόμα και σήμερα, στους φούρνους του Ιδρύματος, κάθε Πάσχα παρασκευάζονται εκατοντάδες τόνοι κουλούρια που διανέμονται στους φτωχούς, ενώ από τα πτηνοτροφία της προσφέρονται χιλιάδες κόκκινα αυγά στο ποιμνιό της. Εμείς θα κλείσουμε με μία έκφραση που λέει ο σοφός λαός. Αγία ή όχι, σίγουρα, μόνο ο Θεός είναι σε θέση να την κρίνει. Μάλιστα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Νίκο το Μισήρη για αυτό το πάρα πολύ ωραίο βίντεο που έφτιαξε. Ένα ακόμα πολύ ωραίο βίντεο από τον Νίκο Μισήρη. Μου κάνει εντύπωση, βέβαια, βλέποντας όλη αυτή την ιστορία, τα οποία πάρα πολλά πράγματα δεν τα ήξερα, γιατί εντάξει, αυτά που γίνανε από το 82-83 και μετά τα θυμάμαι. Του 59 δεν τα θυμάμαι, βέβαια. Δεν είχα γεννηθεί. Αλλά μου κάνει εντύπωση που αθώθηκε από όλες τις φορές που την είχαν κατηγορήσει. Κάποιες φορές έγινε αυτό που λέμε, το που είπε
μου έκανε και εντύπωση, το απαλλάσσετε λόγω φυλακίας. Υπήρχε αυτή η απόφαση. Υπήρχε αυτή η απόφαση. Δεν υπάρχει πια αυτό. Δεν υπάρχει πια. Τώρα θα γινόταν viral που λέμε. Ή αλλιώς βούκινο που λέμε στην Ελλάδα, γιατί το viral είναι για τους Αμερικάνους. Είχε μεγάλη επιρροή. Μεγάλη επιρροή και μεγάλη ομάδα ανθρώπων να ακολουθούσαν. Και φανατικά. Ο πατέρας μου την είχε γνωρίσει, γιατί ήταν στους εκκλησιαστικούς κύκλους, μου είχε πει την άποψή του, δεν θέλω να την πω στον αέρα. Δεν θέλεις. Όχι βέβαια, δεν πω στον αέρα, αλλά εν πάση περιπτώσει την γνώριζε και είχε επισκεφτεί και το ίδρυμα και είχε συνομιλήσει με ανθρώπους εκεί του ιδρύματος και της περιοχής κτλ. Είναι μια ενιγματική περίπτωση, κατά άλλους μπορεί κάποιος εύκολα να πει ήταν απατεώνας, κάποια απατεώνησα, κάποιος άλλος μπορεί να πει όχι ήτανε ή μάλλον είναι Αγία και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος βοήθησε και έκανε φιλανθρωπίες και διάφορα άλλα πράγματα. Το έκλεισε ολόσωστα δηλαδή ο Νίκος. Το έκλεισε πολύ σωστά ο Νίκος Μησίρης και να σου πω κάτι, ανάμεσα στο να χαρακτηρίσει έναν άνθρωπο ή Άγιο ή απατεώνα υπάρχει ένα... Υπάρχει μια πολύ μεγάλη απόσταση, έτσι. Δηλαδή μεσολαβούν πάρα πολλά επίθετα που μπορούμε να χαρακτηρίσουμε κάποιον από το Άγιος μέχρι το Απατεώνας. Υπάρχουν πάρα πολλά. Έφτιαξε ένα ίδρυμα, ακόμα λέει βοηθάει ανθρώπους, στέλνει τρόφιμα, στέλνει καλό είναι αυτό. Έτσι, αντίθετο, Ναταλία μου, βλέπουμε τώρα ότι βοηθάει το ίδρυμα, δηλαδή αυτό που φαίνεται τώρα, ενώ από τη μία πιο παλιά λέγαμε ότι έχει 46 ακίνητα, δεν ξέρω κάτι τέτοιο, δηλαδή ότι έπαιρνε. Μου κάνει λίγο... Δεν έχει όμως καταδικαστικές αποφάσεις. Καμία. Οπότε δεν μπορεί να πει. Και αν είναι λίγο κουλό αυτό. Δηλαδή, ενώ φαίνεται τώρα ότι δίνει, ότι κάνει κάποιες δωρεές, ότι βοηθάει, ότι ψωμιά, αυγά, δεν ξέρω και εγώ τι. Ενώ ας πούμε πιο πριν λέγαμε ότι υπήρχαν κατηγορίες ότι έπαιρνε από τον κόσμο για να τους κάνει καλά. Οικογένεια, ναι, παιδιά εμείς... δεν έχει. Δεν έχει... Τον άντρα της. Ενώ δεν έχει παιδιά για τα σπίτια αυτά, τώρα ποιος είχε τα σπίτια που θα πάνε, θα τα δώσει στο ίδρυμα. Εμείς παρακολουθήσαμε την ιστορία μέσα από το ρεπορτάζ και με την πολύτιμη βοήθεια της μηχανής του χρόνου, του Χρήστου Βασιλόπουλου και του Κώστα Χαρδαβέλα. Από εκεί και πέρα, τα συμπεράσματα δικά σας. Έτσι. Λοιπόν,